Εδώ είμαστε από το 91. Όταν είχα έρθει εδώ, εγώ μικρός ήμουνα. Γύρω στα 29 χρόνια, 27 είμαστε εδώ, 28 πόσο είμαστε. Καθόμασταν, σου λέω, από κάτω από την Αττική Οδό. Και ήρθαν οι άνθρωποι με μπολντόζες και έτσι και γκρεμίζαν τις μπαράκες. Και μετά σηκωθήκαμε και φύγαμε από εκεί και ήρθαμε εδώ. Για αυτό το σπίτι εδώ θέλεις σκυρπάνι, θέλεις ένα κιλοδοκό, θέλεις ένα κομπρεσέρ, θέλεις το έλα να δεις. Και έχω το φτιάξει εγώ μόνος μου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στα πλαίσια της σειράς συζητήσεων της στέγης Society Uncensored, σήμερα έχουμε την τιμή με ένα πάνελ αποκλειστικά ρωμανής ή τσιγκάνικης καταγωγής να μοιραστούμε κάποια πράγματα και κάποια βιώματα όσον αφορά την καταγωγή μας, τις δυσκολίες μας, αλλά και την ιστορία μας. Βασικό θέμα είναι η στέγαση. Υπάρχουν ζητήματα κοιτοποίησης και διαβίωσης σε καταβλισμούς χωρίς στοιχειώδεις υποδομές, αλλά και βλέπουμε για μια αδυναμία αποπληρωμής κάποιων δανείων. Εξακολουθεί ένα μεγάλο κομμάτι των Ρωμά στην Ελλάδα να ζει σε συνθήκες αποκλεισμού. Τι σημαίνει αυτό για την καθημερινότητά τους? Καταρχήν, να πω σε σχέση με τον αποκλεισμό, επειδή πολλές φορές υπάρχει μια εσφαλμένη αντίληψη ότι οι Ρωμά επιλέγουν να ζουν σε αυτές τις συνθήκες, ότι είναι τελείως λάθος. Καμία κοινωνική ομάδα δεν αυτοαποκλείεται με δυσμενείς όρους. Δηλαδή, κανένας δεν επιλέγει να ζει στο περιθώριο σε συνθήκες ακραίας φτώχειας, χωρίς στέγαση, χωρίς νερό, χωρίς ηλεκτρικό, χωρίς εκπαίδευση, χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη κτλ. Είναι πάντα η κυρίαρχη ομάδα η οποία αποκλείει τους πιο αδύναμους ή τους διαφορετικούς. Γενικότερα, οι συνθήκες φτώχειας είναι πολιτικές αποφάσεις. Και αυτό δεν αφορά μόνο τους Ρωμά, αφορά την οποιαδήποτε κοινωνική ομάδα. Οι καταβλισμοί στη χώρα από 50-60 που ήταν τα προηγούμενα χρόνια, σήμερα έχουμε πάνω από 80. Όσο υπάρχουν καταβλισμοί στη χώρα, θα διονύζονται και τα διάφορα άλλα προβλήματα. Θα επικρατεί η ανομία, η παραβατικότητα, η έλλειψη εκπαίδευσης και θα χάνουμε γενιές και γενιές. Η πολιτεία τις αρχές του 2000 προχώρησε σε μια πολιτική εξ αρχής για 1.500 δάνεια με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, στεγαστικά δάνεια για τη συγκεκριμένη ομάδα. Δυστυχώς όμως δόθηκαν τόσο απλοποιημένα, χωρίς δικλείδες ασφαλείας, χωρίς προστασία και πέσανε πάρα πολλοί άνθρωποι θύματα. Να φανταστείτε, έγιναν και εικονικές αγορές, οι άλλοι έπεσαν θύματα σε διάφορους μηχανικούς, εργολάβους και δικηγόρους. Πώς είναι το να ζεις μέσα στον καταβλισμό? Πες μας, πώς είναι να ζεις μέσα? Πώς να ζω? Δεν έχουμε νερά, δεν έχουμε τέτοιο, δεν έχουμε τίποτα να πλύνουμε τα παιδιά. Είμαστε χάλια και απάνω στο εκεί που μένουμε εμείς. Φαντάζομαι τώρα με την κακοκαιρία πόσο κρύο θα έχει. Και ακόμα κρύο έχει απάνω. Και ακόμα τέτοιο έχει, χιόνια πάνω σε μας. Έχεις προσπαθήσει ποτέ να βρεις δουλειά? Όχι, δεν έχω πάει να βρω καμιά δουλειά. Πήγαινε ο Νίκος, δούλευε σε μηχανικός, μου φέρνε 20-30 και τάιζα τα παιδιά. Στις 22 Οκτωβρίου του 2021, ο 18χρονος Ρωμά Νίκος Αμπάνης έπεσε νεκρός από σφαίρες αστυνομικών κατά τη διάρκεια καταδίωξης. Εις βάρος των αστυνομικών ασκήθηκε δίωξη για ανθρωποκτονία από πρόθεση, αλλά αφέθηκαν ελεύθεροι. Η υπόθεση βρίσκεται στο στάδιο της κύριας ανάκρισης. Δεν την είχε γνωρίσει καθόλου αυτή. Ναι. Άρα τα έχει δει τα δύο. Καλά, τα δύο τα ξέρει πολύ καλά. Αλλά αυτό η Νικολίτσα δεν τη γνωρίζει καθόλου. Είναι εύκολο όλο αυτό το πράγμα για σένα και χωρίς σύντροφο Είναι και χωρίς τον πατέρα? Και αυτός ρωτάει συνέχεια για τον πατέρα του. Η μικρή, η άλλη ρωτάει δύσκολα. τον πατέρα. Είναι πολύ τα δυσκολήματα τώρα, για αυτήν εδώ δεν έχει τον άντρα της.
Τα έχει χάσει όλα, πώς να σου πω, μόνο με τις φωτογραφίες μιλάει. Και η μεγάλη με τις φωτογραφίες. Κάθε λίγο και λιγάκι, εδώ μέσα όποιος μπαίνει δεν έχει να μην συγκινηθεί. Μόλις βλέπει εδώ, είναι άστα να πάνε. Ναι. Να διασαφηνίσουμε, δεν είμαστε οι travelers. Το γεγονός όμως ότι υπάρχει η εικόνα ότι οι τσιγκάνοι δεν θέλουν τη στέγαση είναι απότοκο, θα λέγαμε, μιας αναπαράστασης ότι εμείς οι τσιγκάνοι είμαστε οι ευγενείς άγριοι, τα παιδιά της φύσης. Αυτό μπορεί να το δει κανείς στις τοπιογραφίες, μπορεί να το δει στους πίνακες, μπορεί να τα δει στα ποίηματα, από τον Ήψεν, από οπουδήποτε και ούτω καθεξής. Παρά τα αυτά, έχουμε ιστορικά παραδείγματα και μετά το 22 ανθρώπων που θα λέγαμε πήραν χρηματοδότηση από το κράτος στη Μακεδονία, στην Ήπειρο, ιστορικά παραδείγματα ανθρώπων που παρόλες τις δυσκολίες, παρόλα τα στερεότυπα, είναι αυτό που λέμε η εμπρόθετη δράση για την οποία μιλάει ο ιστορικός Τόμψον, που κατάφεραν και εντάχθηκαν. Όχι χωρίς δυσκολίες. Όλοι οι πρόσφυγες, έτσι και οι τσιγκάνοι. Θα δώσω ένα προσωπικό παράδειγμα. Εγώ δεν ήμουν ούτε σκουρόχρωμος, αλλά ζω σε μια επαρχία. Ζω στη Λάρισα. Η Λάρισα είναι μια μικρή πόλη που όλοι πάνω κάτω γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Πόσο μάλλον όταν έχεις ένα επώνυμο το οποίο είναι τσιγκάνικο και είναι αρκετά ευρέως γνωστό στην επαρχία, γιατί είναι μεγάλη οικογένεια. Φανταστείτε λοιπόν πόσο δύσκολο σε μια τέτοια εποχή, που είναι δύσκολο γενικά για κάποιον με ένα χαρτί, με ένα πτυχίο, να βρει εργασία. Πόσο μάλλον για έναν Ρωμά, ο οποίος δέχεται κοινωνικό ρατσισμό και αποκλεισμό κάθε μορφής. Είτε στη στέγαση, είτε στην υγεία, είτε στην εκπαίδευση. Και θα προχωρήσουμε, μιας που αναφέραμε την εκπαίδευση. Ξέρουμε ότι το πρόβλημα της εκπαίδευσης είναι τεράστιο. Ακούμε συχνά ότι οι Ρωμά δεν θέλουν να πηγαίνουν τα παιδιά του σχολείο. Πόσο αληθές είναι αυτό? Όπως είπαν και πριν, πιστεύω ότι κανένας δεν θέλει να είναι στο περιθώριο. Οπότε κάτι τέτοιο, το ότι δεν θέλουν τα Ρωμά να πηγαίνουν τα παιδιά του σχολείο, δεν ισχύει. Οι συνθήκες και ο τρόπος της καθημερινότητάς τους και η ζωή τους αναγκάζει να μην μπορούν να πηγαίνουν τα παιδιά τους στο σχολείο. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που εμποδίζουν τα παιδιά τους, όπως η νοοτροπία ή η ανάγκη να βγουν τα παιδιά από νωρίς στο μεροκάματο. Ένα αγόρι αναγκαστικά θα πρέπει να ακολουθήσει τον πατέρα του, να μάθει να γίνει εργάτης για να μπορέσει να βγάλει τα προστοζήν, γιατί δεν έχει άλλη δυνατότητα. Έτσι μαθαίνει να βγαίνει στο μεροκάματο από νωρίς για να μπορεί, γιατί θα αντιμετωπίσει προβλήματα στο σχολείο. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει εξατομικευμένο πρόγραμμα για τα παιδιά των Ρωμά που δεν γνωρίζουν τόσο καλά τη γλώσσα, έτσι ώστε να μπορούν να ανταπεξέλθουν. Φανταστείτε ένα παιδί από καταβλισμό που πάει στο σχολείο. Προσπαθεί να ενταχθεί με τα υπόλοιπα παιδιά. Οι δυσκολίες στο να διαβάσει ένα παιδί σε αυτό, από τη στιγμή που έχουμε μαρτυρία εδώ μπροστά μας, που μας λέει ότι δεν υπάρχει ρεύμα, δεν υπάρχει νερό, δεν υπάρχει ζεστό νερό για να κάνεις μπάνιο. Πάει λοιπόν αυτό το παιδάκι στο σχολείο. Ξαφνικά μπαίνει σε ένα κλίμα το οποίο είναι απόξενο για αυτόν, δεν έχει συνηθίσει σε κάτι τέτοιο, και έρχεται το πρώτο σχόλιο που βλέπουμε ότι ζούμε σε μια εποχή που το bullying είναι αυξημένο, πόσο μάλλον σε ένα παιδί το οποίο είναι διαφορετικό. Άρα λοιπόν βλέπουμε το πρώτο σχόλιο του τύπου «Κυρία, αυτό το παιδάκι βρωμάει». Ναι, αλλά κανείς δεν έμαθε σε αυτό το παιδί, πόσο μάλλον ούτε στους ίδιους τους εκπαιδευτικούς, ότι αυτό το παιδί δεν έχει νερό στο σπίτι για να κάνει μπάνιο. Δηλαδή είναι και κάποια θέματα που πρέπει να σκεφτούμε λίγο στη ρίζα του προβλήματος και να δούμε πέρα από αυτά που βλέπουμε μπροστά. Να δούμε λίγο εις βάθος. Αν σου έδινε Τασία κάποιος την ευκαιρία σήμερα να φύγεις από εδώ, από το σοφό, από το καταβλισμό, και να πας σε ένα σπίτι, να ζήσεις μια άλλη ζωή, πώς θα σου φαινόταν αυτό? Καλύτερα. Θα το ήθελες? Δεν το ήθελε. Εδώ ήταν χάλι. Φτιάξε μια κατοικία εδώ καλή. Κάνε καταστάσεις, να έχουν το νερό τους, να έχουν το φως τους. Να δεις πώς θα το δεις αυτό το βιβλίο εσύ. Καθαρό. Αφού δεν σ' αρέσει να το δεις βρώμικο αυτό το παιδί και που σου βρωμάει. Μην τη λες τη λέξη.
Άρα γενικά η αντιμετώπιση των παιδιών όταν πάνε σχολείο εδώ, Έχουν πώς πολύ- είναι? Άστα. Είναι περίεργο. Εγώ έχω 3 εγγονάκια που πάνε σχολείο. Τα πιο μεγαλύτερα σου λέω τώρα που πάνε σχολείο, εδώ. Όχι στον Αγιάννη, άλλα 3 είναι εκεί. Εκεί πάνε σχολείο κανονικά. Γιατί έχουν φως, έχουν νερό, έχουν τα πάντα. Έχουν σπίτι. Κατοικούν σε σπίτι. Ο άλλος γιος μου. Άρα όταν κατοικείς σε σπίτι και έχεις φως και νερό και τα λοιπά, είναι πολύ πιο εύκολο είναι να πας πιο- και στο σχολείο. Φυσικά. Το χαίρεσαι και εσύ. Το βλέπεις το παιδί σου και το πας στο σχολείο και το λες Ναι. καλό πράγμα. Μπαίνει μέσα στο σχολείο, κάθεται στο τρανείο του και γράφει και κάνει και ράνει και έρχεται κανονικά. Και μπορεί να το πιάσει και η δασκάλα, να το προσέξει καλύτερα. Αλλά όταν είναι βρώμικος και βρωμάει, Εγώ προσπαθούσα τόσο καιρό να εκπαιδεύσω τα Ρωμά. Σε κάποιες περιπτώσεις, όπως το Κοροπή που έχω δουλέψει, είχα 2-3 Ρωμά. Προσπαθούσα, τους έκανα εξατομικευμένο μάθημα, τους μετέφραζα τα βιβλία στη ρωμανή γλώσσα για να τα καταλαβαίνουν και τα πιάνανε κατευθείαν. Εκεί αυτά τα παιδάκια, εκεί που δεν έρχονταν καθόλου και μου το έλεγαν όλοι οι διευθυντές, οι δάσκαλοι, πήγαιναν 1 φορά το μήνα κι άμα, έρχονταν κάθε μέρα. Στην πορεία άνοιξα ένα γδάμπια Ρωμά. Είχα μαθητές οι οποίοι ήταν 6η δημοτικού και δεν ήξεραν να διαβάζουν. Οι γονείς είχαν απελπιστεί και ήδη έρχονταν να μου ζητήσουν βοήθεια, επειδή ήξεραν ότι είμαι Ρωμά. Και τους έλεγα ότι σε 1 μήνα τα παιδιά θα μάθουν να διαβάζουν. Και με έλεγαν τρελή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και όταν έμαθαν σε 15 μέρες να συλλαβίζουν, ήρθανε και μου δώσαν το χέρι και μου είπαν: εμείς σε λέγαμε τρελή, λέει, συγγνώμη. Πράγματι τα τελευταία χρόνια, στο μοναδικό πράγμα που υπάρχει πρόοδος, έστω και στην πρωτοβάθμια, είναι ότι έχουμε αυξημένες εγγραφές τσιγκανοπαίδων στα σχολεία. Το ζήτημα όμως εδώ είναι να μείνουν, τα παιδιά να μείνουν στο σχολείο και να μάθουν. Γιατί στο γυμνάσιο βλέπουμε ότι δεν ακολουθούν όλα τα παιδιά και ειδικά τα κορίτσια. Ποια είναι τα εμπόδια εδώ? Η πρόωρη σύναψη γάμου, η περιθωριοποίηση, η ακραία φτώχεια, οι συνθήκες που ζουν στους καταβλισμούς. Τασία, για πες μου, 1 μέρα για σένα πώς ξεκινάει, τι κάνεις την ημέρα σου? Σηκώνομαι πρωί, ετοιμάζω τα παιδιά, βάζω φωτιά. Σπάω λίγα ξύλα, βάζω μέσα, βάζω φωτιά. Πού, στη σόμπα? Ναι. Και βάζω την κατσαρόλα πάνω, τους μαγειρεύω, να γίνει το φαΐ τους, εγώ τους ετοιμάζω. Το δίνω, τους κάνω. Σκέφτομαι τον Νίκο. Άλλη δουλειά δεν έχει. Με τα παιδιά ασχολούμαι όλη η μέρα. Τους ταΐζω, τους φρένω. Βάζω μετά τη λεκάνη έξω, φρένω το πρωί, το βράδυ τα ρούχα τους. Γίνεται χάλια ο Άλεξ. Ζητάει το κινητό από μένα αυτός. Σε πολλές περιπτώσεις, από τη στιγμή που μια γυναίκα γεννιέται, προκαθορίζεται και το μέλλον της, το οποίο μπορεί να περιορίζεται στην δημιουργία οικογένειας, στο μεγάλωμα των παιδιών και στη στήριξη της οικογένειας. Αυτό συνδέεται άμεσα τόσο με τις συνθήκες διαβίωσης, όσο και με τις προκαταλήψεις και τον αντιτσιγκανισμό που υπάρχει εις βάρος των Ρωμά. Υπάρχει η εσφαλμένη αντίληψη ότι η πρώιμη γάμη είναι ένα πολιτισμικό δεδομένο. Είναι ήθη και έθιμα των Ρωμά. Σε καμία περίπτωση δεν είναι ήθη και έθιμα, ούτε πολιτισμικό δεδομένο, διότι αρχικά παραβιάζουν τα δικαιώματα των κοριτσιών Ρωμά και των αγοριών Ρωμά, αλλά δυστυχώς πλήττουν δυσανάλογα τα κορίτσια Ρωμά. Αποτελεί παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων και μορφή έμφυλης βίας. Δυστυχώς όμως, σε πολλές περιπτώσεις, οι οικογένειες των παιδιών αυτών δεν το αντιλαμβάνονται ως κακοποίηση και παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, αλλά να παράγουν μία κατάσταση την οποία μπορεί πολλές φορές να θεωρούν ακόμα και προστατευτική για τα ίδια τους τα παιδιά. Τα κορίτσια που εισέρχονται σε πρώιμους και καταναγκαστικούς γάμους μπορεί να αντιμετωπίζουν στην πορεία της ζωής τους σοβαρά προβλήματα υγείας, διότι γεννάνε σε πολύ νεαρή ηλικία. Επίσης, στερούνται της δυνατότητας να είναι οικονομικά ανεξάρτητες και να λάβουν την κατάλληλη εκπαίδευση, με αποτέλεσμα πολλές φορές να παγιδεύονται σε έναν φαύλο κύκλο
φτώχειας και βίας, διότι καθίστανται αυτόματα πιο ευάλωτες στη βία, όταν είναι εξαρτημένες και περιορισμένες. Μέσα στη συγκεκριμένη περίπτωση χρειάζεται ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του πληθυσμού, όχι μόνο των ίδιων των κοριτσιών, αλλά και των αγοριών και των ανθρώπων που μπορεί να είναι πιθανοί θύτες, δηλαδή του συνόλου της οικογένειας. Το πρόγραμμα Just Rom του Συμβουλίου της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης εστιάζει σε θέματα που αφορούν στην πρόσβαση των Ρωμά γυναικών στη δικαιοσύνη. Η έρευνα Just Rom πραγματοποιήθηκε σε γυναίκες Ρωμά σε 4 χώρες την περίοδο από τέλη Οκτώβρη του 2021 έως αρχές Φεβρουαρίου του 2022. Τα δεδομένα από την Just Rom αποκαλύπτουν ότι οι γυναίκες Ρωμά έχουν ανεπαρκείς πληροφορίες σχετικά με τα δικαιώματά τους ή φοβούνται κοινωνική μομφή ή αντίπεινα, ή ότι τα θύματα με περιορισμένους πόρους φοβούνται το κόστος και την πολυπλοκότητα της δικαστικής διαδικασίας. Επίσης, υπάρχει έλλειψη εμπιστοσύνης στις αστυνομικές και δικαστικές αρχές. Είναι χαρακτηριστικό πως ακόμη και όταν οι γυναίκες εγκαταλείπουν το σύντροφό τους ως θύματα ενδοοικογενειακής βίας, σχεδόν ποτέ δεν αναφέρουν το περιστατικό στις αρχές. Οι περισσότερες γυναίκες Ρωμά είναι πεπισμένες ότι αν δεν ήταν Ρωμά, θα είχαν πολύ περισσότερες ευκαιρίες απασχόλησης από ό,τι έχουν σήμερα. Οι νεότερες γυναίκες κρύβουν την ταυτότητά τους όταν αναζητούν εργασία. Μέσα από την έρευνα προέκυψαν τα βασικά εμπόδια που συναντούν οι γυναίκες Ρωμ στην καθημερινότητά τους. Ανεπαρκές σε επίπεδο εκπαίδευσης, ανεπαρκείς υπηρεσίες υγείας, εθνοτικές διακρίσεις, ανεπαρκής γνώση της επίσημης εθνικής γλώσσας, ανεπαρκές σύστημα δωρεάν νομικής υποστήριξης. Η βία που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες Ρωμά είναι διάχυτη σε όλους τους τομείς της ζωής τους. Μπορεί να αντιμετωπίζουν ρατσιστική βία, σεξουαλική βία, ενδοοικογενειακή βία, πολλές φορές ακόμα και μευτική βία. Το 2016 η Μαρία γέννησε σε δημόσιο νοσοκομείο της Αθήνας. Επειδή δεν είχε ταυτοποιητικά έγγραφα, ενώ δεν τα είχαν ούτε η μητέρα ούτε και η γιαγιά της, το προσωπικό του νοσοκομείου κάλεσε τον εισαγγελέα, ο οποίος διέταξε να παραμείνει το νεογέννητο στο νοσοκομείο μέχρι η μητέρα της να μπορέσει να λάβει ταυτότητα. Μετά από μερικούς μήνες, η Μαρία δεν είχε ακόμα έγγραφα, καθώς δεν έλαβε υποστήριξη και δεν μπορούσε να καταλάβει πώς να τα εκδώσει. Ως εκ τούτου, το μωρό της μεταφέρθηκε σε δημόσιο ίδρυμα και αργότερα δόθηκε σε ανάδοχη οικογένεια. Η Μαρία δεν πήρε ποτέ πίσω το παιδί της. Δεν ξέρω αν θεωρούμε από τις τυχερές Ελληνίδες τσιγκάνες. Απλά τελείωσα το λύκειο, την βασική εκπαίδευση και ήμουν από τις τυχερές όντως που εκπαιδεύτηκα σε ένα πάρα πολύ καλό σεμινάριο τους διαμεσολαβητές το 98-99 και εργάζομαι από το 2017 στα κέντρα κοινότητας και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τον κόσμο, τους Ρωμά που έρχονται στην υπηρεσία και βλέπουν έναν δικό τους άνθρωπο που θα τους μιλήσει και στη γλώσσα που αυτό και μόνο μπορεί να ηρεμήσει τον άλλον, να δει ότι βλέπει έναν δικό του άνθρωπο και όπου μπορώ να βοηθήσω στις διαδικασίες με τη γραφειοκρατία και γενικότερα με ό,τι έχει να κάνει στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου. Πώς έχουν λειτουργήσει τα σχολεία μόνο για παιδιά Ρωμά? Ευνοούν την κατάσταση, δηλαδή όχι, έχοντας σχολεία... Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να είναι αμιγές σχολεία για τσιγκανόπαιδα. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο, είναι απαράδεκτο και η χώρα μας έχει καταδικαστεί 2 φορές για αυτό το θέμα. Γιατί δεν μπορούμε να τρεις φορές. Γιατί έτσι δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε τη συνύπαρξη και την κοινωνικοποίηση. Το να έχουμε μόνο τσιγκανάκια στο σχολείο, αυτό είναι... Οδηγούνται στην απομόνωση. Και φιλετική διάκριση και απομόνωση. Εγώ ήμουνα πρώτη δημοτικού και πολλά ξαδέλφια μου, τα αδέλφια μου ήταν μεγαλύτερα. Δεν ήξερε κανένας να διαβάζει. Εγώ σαφώς και δεν ήξερα μόλις είχα ξεκινήσει την πρώτη δημοτικού. Φέρανε μία δασκάλα μόνο για μας,
η οποία μας αναλάμβανε το πρώτο 2ωρο, μας έβαζε σε μία τάξη όλα μαζί, κάναμε ένα εξατομικευμένο μάθημα πάνω στη γλώσσα και στα μαθηματικά 1 2ωρο και μετά ξαναμπαίναμε στις τάξεις μας με τους υπόλοιπους μαζί. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα είχαμε μάθει όλα τα παιδιά να διαβάζουν, γιατί όλα ήμασταν στο ίδιο επίπεδο, ήμασταν στο 0. Οπότε μάθαμε όλα να διαβάσουμε. Και οι μανάδες μας, θυμάμαι και τη δική μου τη μητέρα, να πηγαίνει και να κάνει δώρα με τεράστια χαρά που κατάφερε ο γιος της, γιατί ήταν μεγαλύτερος, να μάθει να διαβάζει. Την βλέπαν σαν άγγελο. Οπότε είναι κάτι που φαίνεται ότι θέλουν. Θέλουν και οι γονείς και τα παιδιά να μαθαίνουν. Σε μια επίσκεψη που κάναμε το Κέντρο Κοινότητας στα Μέγαρα, και μιλάω στα Μέγαρα γιατί εκεί εργάστηκα το περισσότερο διάστημα, και υπάρχει και καταβλισμός και άκουστες συνθήκες και όλα αυτά που προείπαμε εδώ πέρα. Υπάρχουν λοιπόν καθηγητές, δασκάλοι, οι οποίοι δεν ξέρουν καν τι είναι καταβλισμός, δεν τους ενδιαφέρει. Το σχολείο πρέπει να πλαισιωθεί πέρα από τους δασκάλους σαφέστατα, οι οποίοι πολλές φορές δεν γνωρίζουν πώς να κάνουν τη δουλειά, να αντιμετωπίσουν έναν καταβλισμό και ούτω καθεξής. Χρειάζεται λοιπόν να υπάρχει και ένας κοινωνικός λειτουργός, χρειάζεται να υπάρχει και ένας ψυχολόγος, ο οποίος να συνδράμει το έργο των διδασκάλων. Και έτσι νομίζω ότι δίνουμε και μια λύση με διαπολιτισμικούς εκπαιδευτές, με διαπολιτισμικούς εκπαιδευτικούς, με διαπολιτισμικούς νοσηλευτές, οι οποίοι θα μπορέσουν να δώσουν μια λύση από την ίδια την κοινότητα. Δηλαδή, μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι, όπως η Παρασκευή καλή ώρα, θα μπορούσαν να διοριστεί σε ένα σχολείο. Αλλά ας προχωρήσουμε και στην εργασία. Ποια είναι η πρόσβαση των Ρωμά στην εργασία, κύριε Πάτζο? Πιστεύετε ότι υπάρχουν διακρίσεις? Φυσικά και υπάρχουν. Η κατεξοχήν παραδοσιακή εργασία των Τσιγκάνων είναι συγκεκριμένη. Πλανώδη μικροπολιτές, εργάτες γης, μικρό εμπόριο, λιανικό, γενικό εμπόριο σε συγκεκριμένους χαλιά, μοκέτες, εντόνια κτλ. Δυστυχώς η ανεργία στους συνανθρώπους μας ξεπερνάει σε κάποιες περιπτώσεις και το 90%. Που αυτό είναι πάλι ένα ζήτημα, ένα φαινόμενο που θα πρέπει να δώσουμε έμφαση και η πολιτεία αλλά και η κοινωνία και να δώσει ευκαιρίες, να εμπιστευτεί, να δώσει την ευκαιρία σε έναν Τσιγκάνο ο οποίος αναζητεί εργασία. Στο δημόσιο, γιατί να μην εργαστεί μια ημερίδα, μια ποσόστοση, μια μοριοδότηση της τάξης των 5-10%, τουλάχιστον οι γυναίκες μας να ξεκινήσουν ως καθαρίστριες. Να δοθεί ευκαιρία εκεί. Υπάρχουν πολλές διακρίσεις στο περιβάλλον, στο εργασιακό περιβάλλον. Δημιουργούμε και ένα φαύλο κύκλο παραβατικότητας, γιατί ένας άνθρωπος που από την γέννησή του, από πάπου προς πάπου είναι πλανόδιος και πουλάει πατάτα, ντομάτα, καρπούζι ή ασχολείται με την ανακύκλωση και δεν του έχει δοθεί η άδεια σε αυτό. Και έρχεται το κράτος και η αστυνομία τους σταματάει και τους γράφει. Εδώ βλέπουμε ότι ακυρώνουν και πολλές άδειες. Ναι, ήδη υπάρχουν. Και τους γράφει 2.000 ευρώ πρόστιμο για σκόρδα, για ντομάτες, για πατάτες. Είναι στερεότυπο ότι όλοι οι Ρωμά είναι παραβατικοί. Και τι αποτέλεσμα έχει το στερεότυπο αυτό? Εντάξει, προφανώς και δεν μπορούν να είναι όλοι παραβατικοί. Γενικότερα υπάρχει αυτή η αντίληψη όμως ξανά εισφαλμένα ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των Ρωμά είναι παραβατικοί και εμείς τώρα που καθόμαστε εδώ είμαστε μια εξαίρεση. Δεν είμαστε ακριβώς εξαίρεση. Θα πρέπει να περιμένουμε ότι όπου υπάρχει περιθωριοποίηση υπάρχει και παραβατικότητα. Ωστόσο, σκεφτείτε, να σας το πούμε από παραδείγματα, σκεφτείτε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος ζει σε ένα καταβλισμό δεν έχει πρόσβαση σε ρεύμα, δεν του παρέχουν ρεύμα, δεν έχει άλλη εναλλακτική πέρα από το να κλέψει ρεύμα. Είναι μια πραγματικότητα σε πολλούς καταβλισμούς αυτό. Αυτό αμέσως τον καθιστά παραβατικό. Αυτή όμως η μορφή παραβατικότητας δεν ενέχει κάποια ηθική απαξία, δεν έχει πειράξει με έναν τρόπο τον διπλανό του, δεν έχει διαπράξει ένα σοβαρό αδίκημα. Δηλαδή η ηθική απαξία αυτού του αδικήματος είναι τόσο περιορισμένη διότι το κάνει εκ ανάγκης. Από την άλλη πλευρά υπάρχει και η παραβατικότητα ιδίως στους νέους,
στους νέους Ρωμά, εγώ το βλέπω πολύ έντονα και δεν είναι μόνο στους νέους Ρωμά, είναι στους νέους γενικότερα, Ρωμά και μη Ρωμά. Υπάρχει ένα ζήτημα εκεί, διότι δυστυχώς οι νέοι είναι τόσο παραμελημένοι και ειδικά όταν οι νέοι προέρχονται και από περιθωριοποιημένες κοινότητες, ας μην ρίχνουμε την ευθύνη στους νέους. Οι νέοι δεν αντιμετωπίζονται, ειδικά οι ανήλικοι νέοι, δεν αντιμετωπίζονται και στο ποινικό μας σύστημα ως εγκληματίες. Αντιμετωπίζονται ως άνθρωποι οι οποίοι θέλουν υποστήριξη και επανένταξη. Η αστυνομία θα μπορούσε να το έχει αντιμετωπίσει διαφορετικά. Θα μπορούσε να τον έχει συλλάβει ενώ η αστυνομία και να έχει τελειώσει όλη η ιστορία εκεί. Άμα γινόταν αυτό. Θεωρείς υπερβολική αυτή την ενέργεια? Άμα γινόταν αυτό, το πάνε είναι που έχουν ρίξει 38 κάλικες. Στη ζωή τα πάνω τα ρίξανε όλα αυτά. Πιστεύεις ότι έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι ήταν Ρωμά? Να σου πω τώρα, εξαρτάται, αφού το κατάλαβε η καταδίωξη, λένε ότι είναι Ρωμά. 3 άτομα είναι Ατσίγανοι, Ρωμά. Κάτι δείχνει. Κάτι δείχνει. Οφόσον δεν έπρεπε να ρίξουν εκεί. Βάλτε τον φυλακή, ρε φίλε μου. Γιατί το παρελθόν του μόλις τον έβλεπανε δεν είχε πειράξει τίποτα. Είχε κάνει αυτή την πλακία. Βάλτε τον φυλακή, ρε φίλε μου, 10 χρόνια, 20. Τα πήγαινε τα παιδιά του να τον έβλεπα. Τώρα τι πάμε, βλέπουμε. Ένα μνήμα που λέμε και τις φωτογραφίες του. Και μιλάμε έτσι. Κυρία Καραγιάννη, πάνω σε αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς αντιμετωπίζουν συνήθως οι δικαστές τους Ρωμά οι οποίοι κατηγορούνται για κάτι? Δυστυχώς είναι γεγονός ότι μπορεί σε μία μερίδα του δικαστικού σώματος και των εισαγγελικών αρχών να υπάρχει προκατάληψη. Ή επίσης βλέπουμε περιορισμένη πρόσβαση αυτών των ανθρώπων στη δικαιοσύνη γενικότερα, περιορισμένη πρόσβαση σε δικηγόρο, περιορισμένη πρόσβαση σε υπηρεσίες, δεν γνωρίζουν τα δικαιώματά τους, δεν ακολουθούν μία διαδικασία όπως θα έπρεπε. Υπάρχει ένα ζήτημα γενικότερα πρόσβασης στη δικαιοσύνη, το οποίο σχετίζεται άμεσα με στερεότυπα και προκαταλήψεις. Έχω συναντήσει δυστυχώς στη ζωή μου πολλές περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι έχουν καταδικαστεί για αδικήματα τα οποία δεν έχουν κάνει, ακολουθώντας μία λογική «Ρωμά είσαι, μάλλον το έκανες», δυστυχώς. Τι περιμένεις εσύ, Γιάννη, από αυτό το δικαστήριο? Εγώ περιμένω να μπουν μέσα οι αστυνομικοί και να πάρουν αυτά τα παιδιά τη δικαιοσύνη τους όπως πρέπει. Για να μάθει και ο Νίκος ότι κάτι έκανε ο πατέρας μου πίσω και ζουνε καλύτερα τα παιδιά μου. Δεν μ' αρέσει να ζουνε σε αυτή την κατάσταση. Μ' αρέσουν να παντρευτούν, να έχουν τα αυτοκίνητά τους, να ζουν κάπως σε ένα νίκιο, να ζήσουν κάπως καλύτερα. Δεν μ' άρεσε αυτό το χάρη. Γιατί τον νοιαζόμουν και τον Νίκο που δούλευε και έπρεπε, ήθελε να ζήσει κάπως καλύτερα. Δεν έπρεπε να ζήσει εδώ αυτός. Γιατί τον έβλεπα, ήταν άλλος στην οικογένειά μου. Η σημερινή εκδήλωση λοιπόν γίνεται μετά από 2 δολοφονίες, τον Νίκο Σαμπάνη και τον Κώστα Φραγκούλη από αστυνομικούς. Είναι η κορύφωση μιας μακροχρόνιας πρακτικής αστυνομικής βίας εις βάρος των Ρωμά. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει ρατσιστική μεταχείριση από την αστυνομία. Υπάρχει ρατσισμός γενικότερα. Αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο, θα πρέπει αρχικά να το αναγνωρίσουμε. Η αστυνομία δεν είναι έξω από αυτή την κοινωνία. Η αστυνομία είναι μια υπηρεσία του κράτους και επομένως υπάρχει και εκεί ρατσισμός. Βλέπουμε δηλαδή αυξημένους αστυνομικούς ελέγχους στους Ρωμά στη βάση του εθνοτικού προφίλ, αυτό που λέμε racial profiling, δηλαδή έλεγχοι οι οποίοι λαμβάνουν ως κριτήριο την εμφάνιση του ελεγχόμενου και όχι τη συμπεριφορά του, δηλαδή σε αναγνωρίζω ως Ρωμά και γι' αυτό σε σταματάω να σε ελέγξω και δεν σε σταματάω επειδή κινείσαι ύποπτα. Επίσης υπάρχουν αυξημένοι αστυνομικοί έλεγχοι, υπάρχουν έφοδοι στους καταβλισμούς, πάρα πολύ συχνή. Είναι και αυτό ένα φαινόμενο διακριτικής μεταχείρισης. Γιατί είναι φαινόμενο διακριτικής μεταχείρισης? Γιατί συμβαίνει μόνο στους καταβλισμούς Ρωμά. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άλλη γειτονιά. Σκεφτείτε το Εγάλεο, την Κυψέλη, οποιαδήποτε περιοχή, όπου μπαίνουν οι αστυνομικοί στις 6 το πρωί σε 15 σπίτια ταυτόχρονα, σπάνε πόρτες και κάνουν έλεγχο. Τα δεδομένα από το Παρατηρητήριο Συνηγορίας και Προάσπισης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων των Ρωμά στην Ελλάδα αποκαλύπτουν ότι από το Μάρτιο έως τον Αύγουστο του 2022 έγιναν 170 καταγγελίες.
το 46% των ατόμων που έκαναν τις καταγγελίες δεν είχε τη δυνατότητα εκπλήρωσης βασικής εκπαίδευσης. Την περίοδο αναφοράς, το μεγαλύτερο ποσοστό των ατόμων που έκαναν καταγγελίες ήταν άνεργοι. Από αυτούς, το μεγαλύτερο ποσοστό των ατόμων εκτός απασχόλησης ήταν γυναίκες. Η συχνότερη αιτία υποβολής καταγγελιών αφορά σε προβλήματα που σχετίζονται με την πρόσβαση ή και τη μεταχείριση σε δημόσιες ή ιδιωτικές υπηρεσίες. Τα ζητήματα συνδέονται με άρνηση ή με καθυστέρηση στην εξυπηρέτηση από υπηρεσίες, αλλά και με την απουσία πληροφόρησης των κοινοτήτων σχετικά με τα δικαιώματά τους. Το δεύτερο μεγαλύτερο ποσοστό αφορά σε περιστατικά που συνδέονται με τις καθημερινές σχέσεις με συμπολίτες. Τα καταγεγραμμένα περιστατικά σχετίζονται με την προσβολή της προσωπικότητας του παθόντα, την άσκηση λεκτικής ή και σωματικής βίας και το δημόσιο εξευτελισμό. Τα προβλήματα που σχετίζονται με την εκπαίδευση συνιστούν την τρίτη συχνότερη αιτία καταγγελιών και καταδεικνύουν το πρόβλημα του αποκλεισμού και της ρατσιστικής αντιμετώπισης στα σχολεία. Αναδεικνύουν φαινόμενα αναλφαβητισμού και σχολικής διαρροής. Το τέταρτο μεγαλύτερο ποσοστό των καταγγελιών αφορά σε περιστατικά αστυνομικής αυθαιρεσίας και διακριτικής μεταχείρισης από αστυνομικές αρχές. Κάποιες από τις αναφορές επικεντρώνονται στην περιορισμένη πρόσβαση στην αγορά εργασίας και στις ελάχιστες διαθέσιμες ευκαιρίες για απασχόληση. Το μικρότερο ποσοστό των καταγγελιών σχετίζεται με ζητήματα στέγασης. Υπογραμμίζουν τους φραγμούς που συναντούν οι Ρωμά κατά την έβρεση σπιτιού και την καχυποψία με την οποία αντιμετωπίζονται. Η έκθεση του παρατηρητηρίου αποδεικνύει πως ο κοινωνικός αποκλεισμός των Ρωμά δεν ευνοεί τη δυνατότητα αξιοπρεπούς διαβίωσης και ισότιμης συμμετοχής στην κοινωνική ζωή. Οι Ρωμά ανήκουν σε εκείνες τις ομάδες του πληθυσμού που τα δικαιώματά τους παραβιάζονται συστηματικά. Το κράτος συνήθως είναι αυτό το οποίο παραβιάζει τα δικαιώματα των ευάλωτων ομάδων. Είναι χαρακτηριστικό ότι στην περίπτωση των Ρωμά η χώρα μας έχει καταδικαστεί πολλάκις από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, τόσο για αστυνομική βία και αυθαιρεσία, όσο και για αναγκαστικές εξώσεις και για σχολικό διαχωρισμό, για παραβίαση δηλαδή των δικαιωμάτων των παιδιών Ρωμά στην εκπαίδευση. Στην περίπτωση, για παράδειγμα, της Καρδίτσας αλλά και του Ασπροπύργου, η χώρα έχει καταδικαστεί για διαχωρισμό στην εκπαίδευση των παιδιών Ρωμά. Συγκεκριμένα υπήρχαν σχολεία τα οποία λειτουργούσαν ως σχολεία γκέτο, δηλαδή σχολεία με σχεδόν αποκλειστικά μαθητές Ρωμά, πράγμα το οποίο υποβιβάζει την εκπαίδευση των μαθητών αυτών και καθιστά την μόρφωσή τους σχεδόν αδύνατη. Το έγκλημα. Άλλο έγκλημα, άλλο παραβατικότητα. Άλλο πλημέλημα, άλλο κακούργημα. Δεν αμφισβητεί κανείς, μα κανείς, και θα πρέπει να είμαστε όλοι ίσοι στη δικαιοσύνη, στον νόμο, ότι αρκετά μέλη ή και παραπάνω μέλη σε κάποιες περιπτώσεις ανομούν ή παραβατούν ή και εγκληματούν. Είναι και αυτό μια πραγματικότητα. Όταν όμως βλέπουμε ΜΜΕ, χρόνια τώρα τα ΜΜΕ, τα κανάλια, ραδιόφωνα, δεν έχουμε ακούσει ποτέ ο κριτικός έκλεψε, ο βλάχος λίστεψε, ο Μακεδόνας σκότωσε. Σε εμάς όμως, με ένα συστημικό τρόπο, κάποιοι παράγοντες, οι Ρωμά κλέψανε, οι Ρωμά σκοτώσανε, οι Ρωμά το ένα. Αυτό είναι στοχοποίηση. Δεν είναι δίκαιο να έχει κλέψει ένας άνθρωπος και να την πληρώνει όλη η γειτονιά. Αυτό είναι άδικο. Το να είναι σε καταστολή ολόκληρη γειτονιά και να μπαίνουν μέσα τα μάτια οι αστυνομικοί, να σπάνε πόρτες, να ποδοπατάνε έγκυες μητέρες και να τρέφουν το μίσος σε μικρή ηλικία
στα μικρά παιδιά και να τρέφουν αυτό και να το διαπερνάνε στα παιδιά. Η ρητορική μίσους κατά τον Ρωμά γενικότερα είναι πάρα πολύ αυξημένη, ιδίως στα social media υπάρχει μία τάση για αντιτσιγκανισμό. Βλέπουμε πάρα πολλά σχόλια που αφορούν τους Ρωμά, τα οποία φτάνουν στην ακραία ρητορική μίσους. Και το πιο ανησυχητικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι ο αντιτσιγκανισμός είναι μία μορφή διάκρισης και μία μορφή ρατσισμού, στην οποία υπάρχει μια τρομερή ανοχή. Δηλαδή βλέπουμε ότι ο καθένας μπορεί να βγει και να σχολιάσει στα social media οτιδήποτε θέλει εναντίον των Ρωμά, με ακραία σχόλια και δεν θα υποστεί τις συνέπειες, δεν θα διωχθεί. Εκκρεμεί ποινική δίκη εις βάρος αρχηγού πολιτικού κοινοβουλευτικού κόμματος για ρητορική μίσους κατά τον Ρωμά. Συγκεκριμένα σε ραδιοφωνικό σταθμό έλεγε ότι κάθε Έλληνας πολίτης θα πρέπει να έχει μια καραμπίνα στο σπίτι του και να κάνει κόσκινο όποιον Ρωμά μπαίνει μέσα. Η υπόθεσή του θα εκδικαστεί σύντομα στα ποινικά δικαστήρια. Κατά τη διάρκεια μιας διαδρομής μας με το αυτοκίνητο, επειδή μείναμε από βενζίνη, κατεβήκαμε από το αυτοκίνητο και περιμέναμε να μας φέρουν. Βγήκε κάποιος με καραμπίνα από ένα σπίτι και μας σημάδευε. Τα παιδιά σήκωσαν τα χέρια ψηλά και εγώ του έλεγα να μην πυροβολήσει, διότι μείναμε από βενζίνη και περιμένουμε να μας φέρουν τα παιδιά για να μπορέσουμε να φύγουμε. Αυτός μας πυροβόλησε με την καραμπίνα και ευτυχώς που το όπλο του έφυγε προς τα κάτω, γιατί αλλιώς θα μας σκότωνε. Ο γιος του φώναζε στον πατέρα του να μας σκοτώσει. Τρέξαμε να κρυφτούμε και πήραμε τηλέφωνο την αστυνομία. Ήρθε η αστυνομία και μετά πήγαμε στο τμήμα. Μετά από κάποια ώρα τον συλλάβανε, αλλά στην αστυνομία μας έλεγαν να μην του κάνουμε μήνυση, διότι θα μπλέξουμε. Μέχρι σήμερα δεν έχουμε κάνει μήνυση. Θα ήθελα να μου πεις εσύ, Τασία μου, πώς νιώθεις μετά από όλο αυτό που έχει γίνει? Πώς είναι για σένα? Για μένα, εγώ που πάω τώρα και στρώνω και κοιμάμαι, μου λείπει ο Νίκος. Δεν μπορώ άλλο. Όταν το κάνω έτσι κάτι από τη τέτοια, το ψάχνω, το σκέφτομαι. Το ρωτάνε τα παιδιά. Στην υπόθεση Σαμπάνη χρησιμοποιείται ως δικαιολογία το ότι ο Νίκος Σαμπάνης είχε μια παραβατική συμπεριφορά, αγνοώντας τις συνθήκες στις οποίες μεγάλωσε, αγνοώντας τις δυνατότητες που είχε ως νέος και αγνοώντας επίσης γενικότερα το ζήτημα της νεανικής παραβατικότητας και πώς αυτή θα πρέπει να αντιμετωπίζεται. Αν σκεφτούμε όμως ότι στην περίπτωση της μικρής Όλγας, η οποία σκοτώθηκε στο Κερατσίνι, στην πόρτα του εργοστασίου, και ποια ήταν η αντιμετώπιση από τους ίδιους τους υπαλλήλους που είδανε μπροστά τους να ξεψυχά ένα μικρό κορίτσι, καταλαβαίνουμε ότι τελικά δεν έχει να κάνει με την παραβατικότητα και το αφήγημα της παραβατικότητας, αλλά έχει να κάνει με τον αντιτσιγκανισμό. Έχει να κάνει δηλαδή με το ότι οι ζωές των Ρωμά, για ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας δυστυχώς, μπορεί να μετράνε λιγότερο. Στις 17 Νοεμβρίου του 2021, η Όλγα, ένα 8χρονο Ρωμά κορίτσι, εγκλωβίστηκε στη σειρώμενη πόρτα ενός εργοστασίου στο Κερατσίνι. Οι υπεύθυνοι και οι υπάλληλοι του εργοστασίου αδιαφόρησαν για αρκετή ώρα. Η Όλγα πέθανε αβοήθητη από ασφυκτικό θάνατο. Έχω κάνει μια φασαρία με τη γυναίκα μου με κάτι Δίας, 5 άτομα. Έχω τη δουλούκα μου απάνω, βάζω το CD. Και φωνάζω τώρα ο παλιατής, μαζεύω τα πάντα, οτιδήποτε, καναπέδες, βιβλία, οτιδήποτε. Περνάει από το μεγάλο δρόμο ο Δίας με 2 άτομα. Σηκώνεται ο πισινός πίσω, ο συνοδός πίσω, όρθιος με είδε. Στο στενό μέσα. Έκανε αναστροφή, ήρθε. Δεν το φτάνε να έρχονταν αυτός μόνος του, με 2 άτομα που είναι. Φώναξε ολόκληρο στρατό. Και άσε αυτό. Με το απείλησή του που μου έκανε εμένα, προτού να με σταματήσει, μου λέει, σε ξέρω, λέει. Σε γνωρίζω, λέει. Με γνωρίζει γιατί με δημοσίευσε στα κανάλια και έτσι και αυτό και εκείνο που έχει γίνει το σύμπαν. Ναι, του λέω, εγώ είμαι. Τι θέλεις? Έπρεπε, λέει, ο γιος σου, λέει, να μην φάει, λέει, 38. Έπρεπε να φάει, λέει, 108. Στο είπα αυτό. Αστυνομικός, λέω, μέσα, Δίας.
Πιστεύεις ότι Εγώ όλη τέτοιο αυτή η συμπαράσταση που δέχτηκαν οι αστυνομικοί και ο τρόπος που το χειρίστηκαν και το γεγονός ότι δεν τιμωρήθηκαν, ότι δεν τέθηκαν σε διαθεσιμότητα, ας πούμε, ότι μετά έκανε και με έναν τρόπο τους υπόλοιπους αστυνομικούς τους έδωσε θάρρος για να κάνουν τα ίδια. Ναι, φυσικά. Το πιστεύεις αυτό? Το πιστεύω. Πώς δεν το πιστεύω. Τουλάχιστον ένα χρόνο δεν είχε φτάσει, έγινε και το άλλο συμβάνο πάνω στη Θεσσαλονίκη. Τι έγινε, ρε φίλε μου, για 20 ευρώ. Πάει χαμένος κι αυτός. Και ένα μωρό τόσο που πήγα εκεί στη Θεσσαλονίκη που είδα τους ανθρώπους, τους γονείς, τρελάθηκα. Άστα να πάνε. Μίλησες με την οικογένεια του Κώστα Φραγκούλη? Ναι, πήγαμε εκεί, συστήκαμε, μιλήσαμε, τα ίδια προβλήματα για αυτούς. Τα ίδια προβλήματα. Θα ήθελα να πούμε τώρα μερικά πράγματα και να κλείσουμε, γιατί έχουμε ξεφύγει εκτός χρόνου και θα θέλαμε να δώσουμε και την ευκαιρία στο κοινό να μας ρωτήσει κάποια πράγματα. Να πούμε κάποια θέματα για την ιστορία και την κουλτούρα. Θα ήθελα να μας πείτε, κύριε Γεωργίου, εσείς που τα ξέρετε καλύτερα, από πού προερχόμαστε, ποια είναι η ιστορία βάσει των όσων γνωρίζουμε? Με ενδιαφέρει η κοινωνική ιστορία των Τσιγκάνων. Θα έλεγα ότι αναμετρήθηκα παιδιόθεν με το στίγμα, πέρασα μέσα από τον φόβο, αλλά και τη γνώση στο να καταλάβω ποια είναι η κοινωνική ιστορία. Γνωρίζοντας την κοινωνική ιστορία των Τσιγκάνων, δεν υπάρχει μόνο μία ιστορία των Τσιγκάνων. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε διασκορπισμένοι σε όλη την Ιφίλιο και ιδιαίτερα σε όλη την Ευρώπη, σημαίνει ότι έχουμε διαφορετικές κοινωνικές ιστορίες. Υπάρχει βέβαια το αφήγημα που λέει, το οποίο διακινεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι οι Τσιγκάνοι ήρθαν από τις Ινδίες και μέσα από διάφορες μετακινήσεις έφτασαν στην Ευρώπη και λόγω του ολοκαυτώματος και τα λοιπά, που πράγματι ήταν ένα ολικό γεγονός, διασκορπίστηκαν σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Έτσι λοιπόν αυτό το αφήγημα δίνει έμφαση στην κοινή γλώσσα, πράγματι που υπάρχει, στις διώξεις και στην κοινή κουλτούρα. Όμως αυτό το αφήγημα παρουσιάζει τους Τσιγκάνους σαν να είναι περιθωριοποιημένοι, σαν να είναι κλειστοί μέσα στο δικό τους πολιτισμό και δεν μας δίνει καμία εικόνα για τη σχέση τους με τον υπόλοιπο κόσμο. Έτσι λοιπόν, αν μελετήσει κανείς βαθύτερα τα πράγματα, θα δει ότι οι Τσιγκάνοι πράγματι ανέπτυξαν σχέσεις με τις κατατόπους κοινωνίες. Γιατί δεν ξέρουμε για την ιστορία των Τσιγκάνων? Διότι απλούστατα η επίσημη ιστορία, όταν θεσμοθετήθηκε τον 19ο αιώνα, δεν ασχολήθηκε, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ασχολήθηκε με τους βασιλιάδες, με το κράτος, με την διπλωματία κτλ. Και όταν τη δεκαετία του 60 έχουμε την ανάδυση της κοινωνικής ιστορίας, δηλαδή το να ασχοληθούμε με τους καθημερινούς ανθρώπους, παπάδες, γιατρούς, γυναίκες κτλ. Πάλι εκεί δεν είχαμε ενασχόληση με τους Τσιγκάνους. Τι σημαίνει? Ότι εμείς αυτή τη στιγμή τον όγκο των γνώσεων που έχουμε για τους Τσιγκάνους τον παίρνουμε από τρεις πυλώνες. Πρώτον, από τους λογοτεχνικούς τύπους, έτσι. Φανταστείτε, ο Θερβάντες μιλάει αμέσως αρχικά μιλάει για την Τσιγκανοπούλα και λέει ότι οι Τσιγκάνοι είναι κλέφτες. Ένας δεύτερος λόγος είναι από τα ταξιδιωτικά έγγραφα και ούτω καθεξής. Μια δεύτερη τομή όμως έρχεται το 1783, όταν ένας Γερμανός, ο Γκρέλμαν, θα λέγαμε επινοεί αυτό το αφήγημα ότι προέρχονται από τις Ινδίες, μαζεύει διάφορα στοιχεία και σήμερα έχει ασκηθεί τεράστια κριτική στο κείμενό του, διότι ακριβώς απηχεί τον επιστημονικό ρατσισμό. Αυτό συνέχισε να υπάρχει και την σκητάλη πήρε μια εταιρεία από την Αγγλία, η λεγόμενη Gypsy Lord Society, η οποία ακριβώς ζώντας μέσα στο καπιταλιστικό πνεύμα είδανε ιδεατά τους Τσιγκάνους ότι είναι τα παιδιά της φύσης και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν εμείς ξέρουμε περισσότερο τους ρομαντικούς Τσιγκάνους, που τους ξέρουμε ως τα παιδιά της φύσης, ως απομόνωση από την κοινωνία, έτσι, και τρίτον ως θέαμα. Δεν ξέρουμε πραγματικές σχέσεις. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει πραγματικά να εντρυφήσουμε στην κοινωνική ιστορία. Είμαστε οι ιστορίες μας, όλων ημών εδώ πέρα, άμα καθίσει ο καθένας και αφηγηθεί, είμαστε σαν ορφανά ερμάρια γεμάτες ιστορίες. Μιας λοιπόν που είπαμε για σχέσεις μαζί σας, να δώσουμε το έναυσμα στο κοινό, να μας κάνει και αυτό κάποιες ερωτήσεις
που θα είχε απορία, που θα ήθελε να απαντηθούν άμεσα από Ρωμά. Πολύ καλή η προσπάθειά σας, συγχαρητήρια. Θα κάνω λίγη κριτική. Ελπίζω να μην ληφθεί ως δείγμα ότι είμαι εναντίον των Τσιγκάνων. Συμπαθώ πολύ τους Τσιγκάνους. Η τραυματική μου εμπειρία είναι ότι δεν μπορούσα να μπω χωρίς το διαμεσολαβητή σε ορισμένους οικισμούς, διότι κινδύνευα. Αυτό είναι το πρώτο. Η βασική μου αντίρρηση είναι ότι ποτέ δεν άκουσα αυτοκριτική. Δεν μπορεί να είστε ένα μικρό παιδί το οποίο προστατεύουμε συνεχώς. Όταν σας έφτιαξαν ένα οικισμό έξω από τους Σοφάδες, με λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον επισκέφτηκα στην αρχή, ήτανε εκάλι, ήτανε προάστιο των Αθηνών, με παιδικές χαρές που δεν είχα δει πουθενά. Τον επόμενο χρόνο είχαν πουληθεί όλα τα σίδερα, όλα τα καλοριφέρ και είχαν καταστραφεί όλες οι παιδικές χαρές. Επομένως, χρειάζεται και λίγη αυτοκριτική. Θα μένατε σε αυτή την εκάλη? Βέβαια θα έμενα. Θα μένατε? Εγώ θα έμενα, αν είχα δυνατότητα εργασίας. Γιατί η δουλειά μου είναι διαφορετική. Μάλιστα. Έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι που μείναν στην εκάλη εντός εισαγωγικών, ναι, ξέρετε αν είχαν δουλειά ή όχι και αν το project αυτό ήταν βιώσιμο, το project που μας περιγράφετε? Ήτανε βιώσιμο? Αυτός είναι οικισμός και ήτανε βιώσιμος. Με ποιο τρόπο ήτανε βιώσιμος? Όταν ένας άνθρωπος δεν έχει δουλειά να εργαστεί για να μπορέσει να συντηρήσει αυτόν τον οικισμό. Δεν θα έχει δουλειά, κυρία. Και στις παράγκες αυτό λέμε. Για βιώσιμο project, για βιώσιμη πολιτική στέγασης μιλάμε. Μιλάτε για τον οικισμό στους Σοφάδες που χτίσαν έξω από τους Σοφάδες. Μια χαρά είναι. Πρόσφατα το επισκέφτηκα τον οικισμό εκεί. Μια χαρά είναι άνθρωποι. Έχουν τα σπίτια τους, έχουν τη δουλειά τους, δεν γκρέμισαν καμία πλατεία, δεν γκρέμισαν κανένα παράθυρο. Είναι πρότυπος οικισμός, ναι, και είναι μέχρι ακόμα, αλλά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην πρόοδο και να υπάρχει ανάπτυξη, χρειάζεται μια ολιστική προσέγγιση στα ζητήματα. Όχι απλά τους στεγάσαμε και τους αφήσαμε εκεί έρμεως. Θα πρέπει να υπάρχει και εργασία, θα πρέπει να υπάρχει και εκπαίδευση. Και επίσης η απομόνωση δεν είναι ωραίο πράγμα σε ανθρώπους. Το να φτιάχνουμε οικισμούς μόνο με Ρωμά, 100 και 200 σπίτια ή 50 σπίτια, αυτό είναι αγκεντοποίηση. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι που σας βλέπω. Εκλεκτοί φίλοι πολλοί από εσάς. Θέλω και εγώ να εστιάσω μια πολύ μικρή τοποθέτηση ότι η εκπαίδευση και η διαχείριση της ταυτότητας είναι, θεωρώ εγώ, πάρα πολύ σημαντική. Γι' αυτό έχει και πολύ ενδιαφέρον ο τίτλος «Η Ρωμά χωρίς διαμεσολάβηση». Άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολλαπλές ιστορίες, όπως είπε ο κύριος Γεωργίου, και τις εντοπίζουμε από το 10ο αιώνα π.Χ. Παρ' όλα αυτά, έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε την ιστορία κάτω από το πρίσμα του Μπαλαμού. Δηλαδή, τι πιστεύω εγώ για τον Ρωμά. Και αυτό δημιουργεί αυτό που εγώ ονομάζω, με μια δική μου λέξη που την ονομάζω πλαστή τσιγκανότητα. Η πλαστή τσιγκανότητα είναι η τσιγκανότητα που διαμορφώνω εγώ ο Μπαλαμός, αλλά επειδή δίνω την αίσθηση στον τσιγκάνο ότι θα γίνει αποδεκτός από μένα και αρεστός με αυτή την ταυτότητα, την αποδέχεται χωρίς να είναι η πραγματική του. Και μιλάω και για τα κακά στερεότυπα, είναι κλέφτες, το DNA τους έχουν να μην πηγαίνουν σχολείο, που τα αφομοιώνεις και μπορεί να τα πιστεύεις, αλλά από την άλλη έχουμε και τα θετικά στερεότυπα, που πολλές φορές είναι ενοχλητικά, που νιώθεις ότι σε αποδέχομαι με αυτά, αλλά ποια είναι αυτά? Αχ, είσαι τσιγκάνος, τι ωραία, καλά, έχετε στο αίμα σας τη μουσική, χορεύεις τσιφτετέλη, πρέπει να με μάθεις, πάρε με σε ένα γλέντι. Οπότε μέσα από την εκπαίδευση θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κάτω από ένα άλλο πρίσμα, και βλέπω ότι γίνεται εδώ, οι Ρωμά να διαμορφώσουν τη δική τους πραγματική ταυτότητα. Είπε ο φίλος μου ο Βασίλης και όλοι εσείς, και συμφωνώ, ότι δεν πρέπει να έχουμε διαχωρισμένη εκπαίδευση. Γκέτο, σχολεία. Άρα τι κάνανε οι χώρες? Κάνανε μια προσπάθεια τα σχολεία, τα παιδιά Ρωμά να τα στείλουν σε έξω σχολεία. Τι καταλάβαμε μετά από αυτή τη δοκιμή όμως? Ότι χωρίς προσχολική εκπαίδευση και προετοιμασία
Και αυτό το μοντέλο είναι αποτυχία. Γιατί το να στείλει ένα παιδί χωρίς να το έχεις προετοιμάσει, να έχει τη δυνατότητα να έχει, όπως είπατε, ρούχα, τη δυνατότητα να διαβάζει, να έχει βιβλία και τη φόρμα γυμναστικής, δημιουργείς μια ματέωση. Η ματέωση είναι πήγα σχολείο, με κοροϊδέψανε και πάλι δεν θέλω να πάω. Άρα πάλι το εγκαταλείπω. Τι συμπεράσματα βγάλαμε από τους πρότυπους οικισμούς, λοιπόν, αυτοί που ασχοληθήκαμε. Βγάλαμε το εξής συμπέρασμα. Δεν μπορείς να παίρνεις έναν άνθρωπο που δεν είχε νερό, έπαιρνε από τη βρύση ή έκλεβε, και έκλεβε ρεύμα, να τον βάλεις μόνο του να κατανοήσει τι θα πει ΔΕΗ. Δεν ξέρει να πάει στη ΔΕΗ. Δεν ξέρει να πατήσει το καζανάκι ενδεχομένως. Ακούγεται ακραίο, αλλά είναι πραγματικότητα. Γι' αυτό στη νέα εθνική στρατηγική ή στους καταβλισμούς που θέλουμε να απομακρυνθούν και να κάνουμε πρότυπους οικισμούς, ο Βασίλης το ξέρει, τι λέει η τσιγκανική κοινότητα ή οι προέδροι? Ότι θέλουμε να κάνουμε τον πρότυπο οικισμό, αλλά μέσα εκεί για τουλάχιστον 2 χρόνια να υπάρχει και εκεί οικονομία και προετοιμασία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία η τοποθέτησή σας. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι Ελληνίδα Τσιγκάνα. Συγκεκριμένο παράδειγμα, πάρα πολύ σύντομα, θέλω να σας δώσω ότι είμαστε 3 κοπέλες Ελληνίδες Τσιγκάνες, οι οποίες προ-20ετίας ήμασταν δανειολήπτες, να το πω κατά αυτόν τον τρόπο, σε σχέση με τα προγράμματα στέγασης, τα οποία δεν είχαν καμία σχέση με δάνεια, απλά ως αγράμματοι, ως αναλφάβητοι υπογράψαμε. Πριν 20 χρόνια ήμουν 20 χρονών. Αυτή τη στιγμή ο γιος μου είναι 18 ετών. Τον μεγαλώνω μόνη μου από τα 4,5. Είμαι μονογονική οικογένεια. Τυχεροί αισθανθήκαμε και πριν προ-20ετίας, όταν λοιπόν ήρθαν κάποιοι άνθρωποι και μας είπαν ότι υπάρχουν κάποια προγράμματα στέγασης. Σε καμία περίπτωση τα κριτήρια, τα εισοδηματικά, δεν ήταν στεγαστικού δανείου. Ήτανε τα χαμηλότερα εισοδηματικά κριτήρια. Αυτή τη στιγμή, κύριε Παπαδόπουλε, μένω σε ένα από τα σπίτια αυτά που υπέγραψα τότε και πήρα ως δάνειο. Αυτή τη στιγμή όμως η κυβέρνηση προσπαθούν εμάς τους 9.000 οικογένειες, οι περισσότερες πολύτεκνες, αν κάνετε τον υπολογισμό είμαστε γύρω στους 50.000, να μας γυρίσουν πίσω στους καταβλισμούς. Αν θέλετε λοιπόν να κάνουμε κριτική, ωραία, θα σας πω. Ξεκινάω και κάνω κριτική από τον εαυτό μου. Είμαι Ελληνίδα Τσιγκάνα. Ίσως η μητέρα μου, ο πατέρας μου ήταν πιο σκούροι από εμένα. Ίσως υπάρχουν ακόμη δικοί μου άνθρωποι που μυρίζουν γιατί ζουν σε καταβλισμό και δεν έχουν νερό να πληθούν. Ίσως υπάρχουν παιδιά που είναι συγγενείς μου, που είναι αγράμματα, γιατί ίσως δεν έχουν κρεβάτι να κοιμηθούν και στέγη. Τζόρτζ Κουνάνης ονομάζομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις τοποθετήσεις, για την εκδήλωση, τη στέγη. Είναι συγκλονιστικό. Είναι συγκλονιστικό να ακούμε για την κοινότητα από την ίδια την κοινότητα και όχι να μιλάνε άλλοι. Γιατί αυτό ήταν το κυρίαρχο αφήγημα μέχρι τώρα στην κοινωνία και για πολλές άλλες ευαλωτότητες. Το δικό μου το ερώτημα είναι και όποιο άτομο θέλει να το απαντήσει. Μπορεί να μείνει και ρητορικό. Τέλος πάντων, θέλω όμως να το θέσω, γιατί με απασχολεί πάρα πολύ η διαθεματικότητα. Και φαντάζομαι ότι και την ίδια την κοινότητα των Ρωμά. Έχει πολλαπλά βιώματα ως η ίδια μια κοινότητα ευαλωτότητας, ως ευάλωτη ταυτότητα στην ελληνική κυρίαρχη ταυτότητα που αποκλείει συνειδητά και ασυνείδητα την Ρωμά ταυτότητα, πώς άλλες αποκλεισμένες και ευάλωτες ταυτότητες χωράνε μέχρι τώρα στην Ρωμά κοινότητα. Έχω στο μυαλό μου ΛΟΑΤΚΙ άτομα, ΛΟΑΤΚΙ Ρωμά άτομα, ανάπηρα Ρωμά άτομα. Στην εκπαίδευση έχει έρθει ένα παιδί ΛΟΑΤΚΙ Ρωμά και στην διαμεσολάβηση, στο κέντρο, στην κοινωνική υπηρεσία. Πώς το έχετε αντιμετωπίσει, πώς το εντάσσετε στην κοινότητα? Από την κυβέρνηση ξέρουμε, βλέπουμε, δεν υπάρχουν πρωτοβουλίες γι' αυτά. Ωραία. Να το απαντήσω λίγο αυτό πολύ σύντομα. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Καραγιάννη, που είστε ομιλητές, να τοποθετηθώ και μετά να το κλείσετε εσείς. Λοιπόν, εγώ ονομάζομαι Γιώργος Σταμάτης. Είμαι ο υπεύθυνος της κυβέρνησης για την πολιτική των Ρωμά. Το 2010, περίπου, φτιάχτηκε ένας οικισμός στην Καλαμάτα. Έχει μείνει μόνο η βάση. Δεν κατηγορώ τους Ρωμά. Απλά έγινε χωρίς πρόγραμμα. Χωρίς σχέδιο. Το 2000, ο τότε Πρωθυπουργός
εγγενίασε την Αγία Σοφία στο Δήμο Δέλτα. Πρότυπος οικισμός. Για 2.000 ανθρώπους. Τώρα είναι γύρω στους 7,5. Αυτό που έχουμε διαπιστώσει και εμείς, το έχουν διαπιστώσει κι άλλοι, ότι πολλά πράγματα στο κομμάτι της στέγασης περνάνε από την τοπική αυτοδιοίκηση. Περνάνε από τους δημάρχους, που τους ψηφίζουμε εμείς. Δεν έρχονται αόρατοι. Και που πολλές φορές οι ίδιοι δήμαρχοι και πολλές φορές μαζί με τους Ρωμά είναι σε μια διαδικασία συνδιαλλαγής. Και αυτό πρέπει να το αποδεχτούμε και να μην κρυφτούμε. Το δεύτερο, ζητάμε ισότητα, ζητάμε μη διακρίσεις. Είχε έρθει στο γραφείο μου πριν μια εβδομάδα ένας Ρωμά από τη Θράκη για τα δάνεια. Στην ερώτηση να μεσολαβήσω, να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει, γιατί ακόμα δεν έχει έρθει κάτι γραπτό, πέραν πριν μιας εβδομάδας από τον κύριο Μπάτσο, η ερώτηση που έκανε ήταν μία. Πες μου, πόσες δόσεις πλήρωσες? Η απάντηση ήταν μόνο μία και δεν θυμάμαι αν ήταν κι αυτή. Το βάζω, απλά δεν θα το σχολιάσω. Το κράτος... Ποιος το είπε αυτό? Καλύτερα να μην παρεκτραπόμαστε, να μην δίνουμε προσωπικό. Εγώ βάζω τέτοιο. κάποια θέματα. Αυτό που όμως έχω δει είναι ότι η συμμετοχή των Ρωμά στα σχολεία, και πάω τώρα στην ουσία, τα τελευταία χρόνια είναι πολύ περισσότερη από όταν τα προηγούμενα. Και γιατί έγινε αυτό? Γιατί υπήρχαν τα προγράμματα εκπαίδευσης τσιγκανοπαίδων, γιατί εκπαιδεύτηκαν οι εκπαιδευτικοί, γιατί πιέστηκαν οι εκπαιδευτικοί. Και ενταχθήκαν στο πρόγραμμα και λουστήκαν και ντυθήκαν και πήγαν στο σχολείο όπως έπρεπε. Ωραία. Λοιπόν, προφανώς δεν σας αρέσει ο διάλογος. Πείτε τη δική σας αλήθεια, αφήστε με να πω και εγώ τη δική μου. Αυτό που μετράει είναι ένα. Ότι δυστυχώς φαίνεται ότι ακόμα και σήμερα θέλουν πολλοί να διαχωρίζουν τους Ρωμά με τους μη Ρωμά, τους Μπαλαμούς με τους Ρωμά και να υπάρχει μία διαχωριστική γραμμή. Αν θέλουμε ως κοινωνία να κάνουμε ένα βήμα περισσότερο στο θέμα της κοινωνικής ένταξης των Ρωμά, θα πρέπει να μην επιτρέπουμε να γίνεται αυτό. Τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Συμφωνούμε ότι η εκπαίδευση είναι το εφόδιο, το βασικό αναγκαίο συστατικό για τον άνθρωπο. Δυστυχώς εμάς, το ξαναλέω, κληρονομήσαμε αγραμματοσύνη. Δεν ξέρω ποιες είναι οι αιτίες. Μια ζωή ήμασταν στα τσαντήρια, στους δρόμους, περιπλανόμενοι και δεν φταίμε εμείς, η νεότερη γενιά, για αυτά που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια. Σήμερα είμαστε εδώ, αναζητούμε να γεφυρώσουμε συνεργασίες μέσα από την βιωματική μας εμπειρία και μέσα από την επιστημονική μας επάρκεια. Αναφερθήκανε πριν και ο Γενικός Γραμματέας Καταπολέμησης της Φτώχειας και ο κύριος καθηγητής και είπανε μέσα σε μια 20 ετία ότι έγιναν 2 οικισμοί μόνο σε 20 χρόνια. Ο ένας οικισμός στην Καλαμάτα, στην Πυρμπίτα, ο οποίος είναι από τον Ιστό, από το σχέδιο πόλης, 7-8 χιλιόμετρα, είναι μέσα σε ένα βούρκο και όταν έβρεχε, γέμιζε όλο με νερό και λάσπες και τα λοιπά, χωρίς να έχουν αποχέτευση. Αναφέραμε τον οικισμό πρότυπο της Αγίας Σοφίας που έγινε επί Πασόκ, το οποίο μαντρώσαν εκεί πέρα 200 οικογένειες, χωρίς να έχουν αποχέτευση, κυρίες και κύριοι. 200 ολόκληρες οικογένειες, χωρίς να έχουν αποχέτευση. Δεν υπήρχε οικισμός, Βασίλη, στην Αγία Σοφία. Εγκαινιάσανε τις βάσεις, κόψανε κορδέλα και υπήρχαν μόνο θεμέλια. Αυτός ο οικισμός με τα προκάτ. Όχι προκάτ, με τα κοντέινερ. Μάντρωμα, οι πολιτικές της ελληνικής πολιτείας, αλλά και της Ευρώπης, γιατί έχει ευθύνη και η Ευρώπη, και όλοι έχουμε εκείνη ευθύνη και μοιρασμένη ευθύνη, ήτανε μια ζωή γεντοποίηση, μια ζωή από την απέξω. Αυτά θα πρέπει να σταματήσουν. Είπε κάτι πολύ στοχευμένο, κυρία, από την Αγία Βαρβάρα που είναι Ελληνίδα Τσιγκάνα. Ξέρετε, έχουμε να κάνουμε με αγράμματους και πολλαπλά ευάλωτους ανθρώπους. Ξέρετε τι είναι να είσαι αγράμματος, να μην μπορείς να διαβάζεις το όνομά σου, να μην μπορείς να διαβάζεις μια ταμπέλα.
Θέλει προσπάθεια, θέλει στήριξη, θέλει αγάπη. Και να αξιοποιηθούν επιτέλους όλα αυτά τα ευρωπαϊκά εργαλεία, αλλά και το ελληνικό κράτος θα βάλει ίδιους πόρους και θα έχει συνέχεια και συνέπεια μέσα σε 20 χρόνια με συγκεκριμένο στόχους να κάνουμε επιτέλους την πολυπόθεση ένταξη πραγματικότητα. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν θέλει, ο υπουργός δεν θέλει, αυτή η κυβέρνηση δεν θέλει. Είμαι 7 χρόνια στα κοινά και το μόνο που βλέπω και βιώνω καθημερινά είναι ένας φαύλος κύκλος. Ένας φαύλος κύκλος. Μια ολόκληρη γραφειοκρατία, μια ολόκληρη νομοθεσία, μια ολόκληρη πολιτική και εκμετάλλευση κιόλας από τους πολιτικούς. Εκμετάλλευση. Όταν έρχονται εκλογές, μας γνωρίζουν, μας ψάχνουν για να ψηφίσουμε και τα λοιπά. Και μετά μας ξεχνάνε. Σας ευχαριστώ. Πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα πω... Δώστε μου λίγο μισό λεπτό, κύριε Γεωργίου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, επειδή μια που εκπομπή λέγεται Uncensored, εγώ θα γίνω Uncensored τελείως. Κύριοι και κυρίες, δεν με νοιάζουν οι πολιτικές σας. Δεν με νοιάζει πραγματικά τι πολιτική είστε, αν θα κάνετε σωστή πολιτική. Δεν με νοιάζει κανένας από εσάς. Τους περισσότερους που υποδεικνύουν με το δάχτυλο του Ρωμά τους χαίνομαι, γιατί δεν έχουν δει πώς είναι να ζεις μέσα σε καταβλισμό. Εμένα το μόνο που με νοιάζει αυτή τη στιγμή είναι ότι υπάρχουν οικογένειες σαν αυτήν εκεί, που πεινάνε, που δεν έχουν νερό, που δεν έχουν θέρμανση. Δεν με νοιάζει αν είναι Ρωμά, δεν με νοιάζει αν είναι Πακιστανός, αν είναι Αλβανός, αν είναι οτιδήποτε. Με νοιάζει ο άνθρωπος. Και από τη στιγμή που έχουμε χάσει το νόημα στον άνθρωπο, έχουμε χαθεί σαν κοινωνία. Αυτό. Επιτρέψτε μου να πω κάτι. Εδώ οι παρευρισκόμενοι και οι παρευρισκόμενες δεν είμαστε η ελίτ των Τσιγκάνων. Είμαστε άνθρωποι, όπως είπαμε, μέσα από μια βιοϊστορία ο καθένας, που σίγουρα είχαμε στέγαση, σίγουρα οι γονείς μας ήταν αγράμματοι, εργάζονταν, καταφέραμε όμως να πετύχουμε κάτι. Το όραμά μας λοιπόν είναι, ναι, εμείς οραματιζόμαστε μια άλλη Ελλάδα. Ας το κρατήσουμε αυτό. Σας ευχαριστούμε.